Να μην σου χαλάσουμε το γατί. Δεν σου εγώ δεν κρατιέται αυτός. Κάτι λίγο πιο γερό, δεν χωράμε. Φάει κανένα μπατζαράκι και θα σου περάσει. Εδώ και είναι. Τρώγει ζεστά, δεν πειράζει. Με λίγα λόγια να μας αφήσει τη μόνη μας. Πάμε. Γεια και χαρά, καλοί μας φίλοι. Γεια σας, καλή μου φίλη. Γεια σας και από μένα. Είμαστε και πάλι μαζί σας μετά από μικρή παύση, Λόγω Πάσχα. λόγω Πάσχα, φάγαμε και πολύ. Λοιπόν, Φαίνεται άλλωστε. είμαστε οι αδερφοί Μαλιόρα, ο Γιώργος και ο Ανδρέας. Αυτός εδώ. Αυτός. Και από εδώ, πολύ καλός μας φίλος, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας Γιώργος Καραγιάννης. Εμείς κατασκευάζουμε ψισταριές με τον αδερφό μου, τις ψισταριές Άμπερκιο, τις σχεδιάσαμε μαζί και τις κατασκευάζουμε. Σήμερα θα σας δείξουμε ένα μπέργκερ με 3 ειδών κιμάδες. Αυτό είναι το σωστό. 3 άτομα, 3 κοιμάδες. Εγώ θα φάω από Όχι, αυτό. θα είναι όλα μαζί, ανακατημένα. Εγώ το διάλεξα το δικό. Το πολύ. Λοιπόν, μόνο που το έχουμε κόψει, Σε έχω δεν του είπα να φτιάξει, του κόψει, φοβάσαι. δεν του είπα να του κόψει, του είπα ότι θέλω για κιμά. Ωραία. Και με διευκόλυνε. Όταν Ναι. πήγα και τα πήρα, ήταν κομμένα ήδη. Γλιτώσαμε τον κόπο. Γλιτώσαμε τον κόπο. Δεν γλιτώσαμε τον κόπο. Δεν λες όλη την αλήθεια. Φαγώθηκε αυτός να το πάμε γρήγορα γιατί έχουμε μέρες να γυρίσουμε βίντεο για να φάει γρήγορα. Λες. Yeah. Για όσους από τους φίλους μας θέλουν έξτρα υλικό, μπορούν να κάνουν εγγραφή στο κανάλι, να συμμετέχουν δηλαδή, και έχουμε ανοίξει και την πλατφόρμα του Patreon και εκεί μπορείτε να κάνετε εγγραφή. Ο λόγος εδώ στο φίλο μας τον Γιώργο για να μας πει τι θα κάνουμε σήμερα. Το πάω εγώ κάνα τσιπουράκι για να ετοιμάσω κάνα μιζέ. Το μυαλό του σου λέει εσύ. αυτός. Άιντε τράβα. Άντε, να μην σου χαλάσουμε το γατί. Δεν σου εγώ δεν κρατιέται αυτός. Τι να Είναι η λέμε ώρα τώρα. τέτοιο τώρα. Τι να λέμε τώρα. 3 ειδών κιμάδες λοιπόν για ένα πολύ σύνθετο αλλά πολύ νόστιμο μπιφτεκάκι που στη συνέχεια θα το κάνουμε και μπέργκερ. Και έχουμε 650 γραμμάρια κιμά από αρνάκι γάλακτος. 350 έχουμε μοσχάρι, κιμά από μοσχάρι. 250 γραμμάρια κιμά από κοτόπουλο. Σύνολο 1250 Ακριβώς. γραμμάρια. Για αυτή την ποσότητα θα σας δώσουμε τα μπαχαρικά που θα χρησιμοποιήσουμε και πάμε πρώτα να αναμίξουμε τους κιμάδες σε πρώτη φάση και να αρχίσουμε να προσθέτουμε και τα... Λοιπόν, λέγεσαι τα μπαχαρικά. Έχουμε εδώ πέρα για αυτή την ποσότητα 2 γραμμάρια πιπέρι πράσινο, είναι ολόκληρο σε κόκκους και είπαμε ότι όσα μπαχαρικά μπορούμε να είναι σε κόκκους, καλό είναι να τα έχουμε σε κόκκους για να βγάλουν όλο το άρωμα. Το πράσινο πιπέρι να πούμε ότι είναι αρωματικό αλλά δεν είναι ιδιαίτερα καυτερό. Έτσι. Το βάζουμε περισσότερο για το άρωμά του. Εδώ τώρα θα προσθέσουμε 20 γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι και μια κουταλιά του γλυκού γεμάτη ρίγανη καλή ρίγανη του βουνού. Και πάμε τώρα να τα προσθέσουμε σταδιακά μέσα στο κιμά μας. Πάμε. Λοιπόν, προσθέτουμε και ανακατεύουμε. Ανακατέψτε καλά, αναδιπλώνοντας, για να γίνει και ομοιόμορφη κατανομή των κρεάτων μεταξύ τους. Να δώσουμε υγρασία με 75 ml κεφίρ. Είναι ένα μπιφτέκι σούπερ πρωτεϊνούχο για πρωταθλητές. Σωστά. Βέβαια. Ο Γιώργος το βάφτισε. Βέβαια. Πρωταθλητές, αθλητές, πρωταθλητές. Και ο Ανδρέας που λείπει, πρωταθλητής στη μάσα. Λοιπόν, 30 γραμμάρια μουστάρδα. Πάρτε να μην βάλω εγώ χέρι. Άσε βάλω εγώ. Ή μια μισή κουταλιά της σούπας γεμάτη. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε πρωτεΐνη σόγιας 10 γραμμάρια. Πάμε. Σταδιακά ή σκορπίστε, απλώστε το κιμά και σκορπίστε τον ομοιόμορφο στην επιφάνεια. Είπαμε, μπιφτέκι για πρωταθλητές. Έξτρα πρωτεϊνούχο. Και Για διατροφή. έτσι, θα προσθέσουμε και ορό γάλακτος, στην ουσία δηλαδή πρωτεΐνη γάλακτος. Είναι καθαρή πρωτεΐνη. Ναι. Πάμε. Δείξω όλο. Εδώ που είχα το κεφίρ έβαλα 100 περίπου ml νερό για να δώσουμε υγρασία. Θέλουμε ένα μείγμα το οποίο να μην είναι ούτε πολύ σφιχτό αλλά ούτε και πάρα πολύ μαλακό. Αλλά νόστιμο και ζουμερό. Έτσι.
και συγχρόνως με τις πρωτεΐνες θα βγει όσο τραγανό χρειάζεται. Βάλτε 100 ml νερό. Δεν θέλουμε τα μπιφτέκια μας να βγαίνουν ψωμένια. Να έχουν αυτό που λέμε καλό δάγκωμα. Για να μαζέψουμε αυτά τα παραπανίσια υγρά και να φέρουμε το μείγμα του κιμά εκεί που θέλουμε, δηλαδή ούτε πολύ μαλακό αλλά ούτε και πολύ σκληρό, θα προσθέσουμε φρυγανιά. Μπορεί να πάρει από 30 μέχρι και 50 γραμμάρια ανάλογα το κιμά. Πόση υγρασία πόση έχουν υγρασία οι κιμάδες μας. Δηλαδή, αν έχετε περισσότερο ποτόπουλο, θα είναι πιο υγρός ο κιμάς. Κάνει γρήγορα, ο άλλος είναι έτοιμος. Και πεινάμε. Έχουμε και τον Αντρέα που δεν κρατιέται. Νομίζω είμαστε καλά, δείξει πώς είναι η Τέλεια. υφή. Καλό ζύμωμα, ένα ζύμωμα δηλαδή που θα κρατήσει από 5 μέχρι 10 λεπτά. Όσο πιο πολύ το δουλέψετε βέβαια, τόσο καλύτερα είναι. 2 ώρες στο ψυγείο, Να δέσει το μείγμα μας. έτσι. Και θα Είμαστε σας έτοιμοι. δείξουμε πώς θα ετοιμάσετε και τα μπιφτεκάκια και σε τι μέγεθος. Μέγεθος Αντρέα, μέγεθος δικού μου, μέγεθος του Γιώργου, υπάρχουν διάφορα μέγεθη. Μέγεθος πρωταθλητή. Έτσι. Πάμε. Πάμε. Και ένα έξτρα υλικό που δεν το είχαμε στο τραπέζι από την αρχή, να σας το δείξουμε τώρα. Πριν βάλετε το κιμά στο ψυγείο, προσέστε 2 κουταλιές της σούπας γεμάτες ψιλοκομμένο αγκουράκι τουρσί. Θα δώσει κάτι το ιδιαίτερο στο δάγκωμα. Ένα τελευταίο Ζυμωματάκι. ανακάτεμα. Να πάει παντού το αγκουράκι μας. Να κάνει πιο τραγανό ακόμα το μπιφτέκι μας. Και τώρα λοιπόν είμαστε έτοιμοι να πάμε για τα τσίπουρα. Άστο σε μένα. Εδώ τώρα τι έχει, τσίπουρο έχει, Τσιπουράκι. τσιπουράκι, Γούζο. γοζό. Ουζάκι έχουμε, γιατί θα σε Να πειράξει. συρβέρω την αφεντιά μου πρώτα. Μη σε σερβίρεις το μιζέρις πρώτη. Με τη σειρά. Θα σου βάλω κι άλλο, εντάξει. Μην πεις τίποτα. Ωραίος. Τι κάνει αυτό. Τον έχεις εκπαιδεύσει καλά. Θα πάρω το μπουκάλι. Αντί για μας. Γεια μας. Γεια μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Γεια σας, Γεια παιδιά. σας. Είσαι ο Αθιόφοβος. Έκλειψε λίγο κιμά. Οπότε το έκανε το κοκκινιστό. Για τον Το κύμα. έκανα για να... Αλλά δεν βλέπω... Τι δεν βλέπεις. Α, νόμιζα ότι μου κρύψατε το πυρούνι για... Δεν έγινε επίτηδες. Ναι, αλλά τα κεφτεράκια είπε ότι θα τα φτιάξει για να περιποιηθεί εμένα. Ναι. Φάει Και Να πήρες μην πρώτος. δοκιμάσουν Γι' εδώ. αυτό τα έβαλα εγώ εδώ πέρα. Φάει κανένα μπατζαράκι και θα σου περάσει. Από εδώ δοκίμασες τέλος. Πήρε μια γεύση. Άντε, να περνάμε πάντα καλά. Στην υγεία σας καλή. Στην υγεία εβδομάδα. σας. Είπα να πάρω και λίγο πατζαράκι γιατί εμένα μου αρέσει πραγματικά. Και Εντάξει, να πάω να τώρα κάνω- τέλος. να πάω να κάνω τη σως. Τέλος τώρα, πάμε. Περνάει, Πάει για. στο μπατζαράκι σου και θα σου περάσει. Αν πάω εγώ εμένα. Άντε πάμε. Συζητήσεις κι άλλο μετά, ξέρω. Για πράγμα να φάω. Ωραίο. Λοιπόν, Να το πάρω μέχρι να εκεί. πιούμε εμείς το ουζάκι Να μας, το πάρω εκεί. Πάρ' το αυτό, δεν ξέρω πήγαινε αν να δεν κάνεις ξέρω. τη σως εσύ. Να πάω να κάνω τη σως. 2, 4, 6, 8. Τι μετράς. Δεν τράει τα παιδάκια ρε. Εδώ δεν περισσεύσει κανένα. Λοιπόν, παιδιά να το κάνω στα γρήγορα. Φάει στα Πες γρήγορα. Λοιπόν, λίγο αλάτι, καμιά δεκαριά γραμμάρια, σε 250 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι, 2 καλές πρέζες Σιγά δυόσμο. σιγά θα τα λες για να καταλαβαίνει ο κόσμος. Έτσι. Σιγά σιγά. Λοιπόν, ένα κουταλάκι του γλυκού γεμάτο άνηθο ψιλοκομμένο. Λίγη μουστάρδα ομοσπονδίας. Περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού. Κράτα κανένα. Να πάμε την τσέπη. Βάκι την τσέπη. Λοιπόν, εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο ομοσπονδίας. Μια κουταλιά της σούπας, περίπου 20 ml. Α, μην βιάζεσαι, σε κρατήσουμε. Άντε. Και κάντε ένα καλό ανακάτεμα. Πειράξουμε κανένα κρύγμα τώρα με γκρίνια. Ναι. Θα γκρινιάζει μετά μαζί, πάγαμε το κεφτεδάκι. Λοιπόν, να δοκιμάσω εγώ λιγάκι. Άρα δοκίμασε. Κάτι λέει. Ταιριάζει απόλυτα. Και αυτή τη φορά
θα χρησιμοποιήσουμε και ένα άλλο έτοιμο υλικό που θα δώσει μοναδική γεύση στο μπέργκερ. Μελιτζάνα ραγού Ομοσπονδίας. Στην υγειά σας. Είσαι σίγουρος ότι την έκανες τη σώση όπως έπρεπε, για? Και την ανακάλυψε καλά, όλα καλά. Εμένα μου φαίνεται ξέχασε τα μισά για να μην σου φάμε τα κυφτεδάκια. Και πάσε μας φαίνεται. Άντε. Τα κάνει γρήγορα. Πάει να φάει. Ναι. Ορίστε. Εγώ θα φάω ελίτσα. Λίγο ψουμάκι δεν βάλω, θα βουτήξουμε το ζουμάκι. Κάνα και το κουψίδι. Είναι σε διατροφή. Να, γι' αυτό. Ελίτσα με σκόρδο από τη Λαμία. Ναι. Πώς το λένε το φίλο μας που μας τις έστειλε, μας τις κέρασε. Συνονόματος Γιώργος Καραγιάννης. Στην υγεία σου συνονόματι. Ευχαριστούμε για το κέρασμα. Λοιπόν, άντε, γεια μας. Άντε για Γεια μας. μας. Καλά ψησίματα Γεια σας, παιδιά. παιδιά. Καλά Καλά ψησίματα. και να περνάτε πάντα καλά όπως περνάμε κι εμείς. Θα κάνουμε μπιφτέκια 150. Εγώ σε 30 είμαι. Τη δικιά μου. Πιες το τσιμπουράκι εσύ εκεί. Θα βάλουμε 2 μέσα. Λοιπόν, βρέχουμε χέρια για να μπορούμε να το πλάσουμε σωστά. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο πριν το διαμορφώσετε να πλάσετε καλά την μπάλα για να μην κάνει ρογμές. Και τώρα εδώ με το εργαλείο μας το βρέχουμε και πατάμε. Αυτό είναι. Τα κάρβουνα είναι σχεδόν έτοιμα. Ορίστε. Κατά τον ίδιο τρόπο θα κάνουμε και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, όσα κάρβουνα δεν έχουν ανάψει καλά, βγάλτε τα στην άκρη και κρατήστε μόνο τα αναμένα, αλλά επειδή έχουμε εμείς εδώ τώρα πάρα πολύ δυνατή φωτιά, σταχτώνουμε. Ψήστε τα μπιφτέκια σε μέτρια φωτιά. Με αυτόν τον τρόπο, εκτός το ότι μειώνετε τη θερμότητα που εκπέμπουν τα κάρβουνα, τα προστατεύετε και κρατάνε περισσότερο. Εμείς προτιμούμε να βάζουμε τα μπιφτέκια μας σε σχάρα κρύα, δηλαδή μόλις βάλουμε τη σχάρα πάνω, βάζουμε και τα μπιφτέκια. Αυτό ισχύει κυρίως για τις ανοξίδωτες σχάρες. Και μετακινούμε αριστερά-δεξιά ή ανασηκώνουμε ελαφρά για να μην κολλήσουν τα μπιφτέκια. Συνεχίστε να τα μετακινείτε, ώσπου να κάνουμε τα πρώτα γυρίσματα, μετά είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Στην αρχή κινδυνεύουν να κολλήσουν, αλλά άμα είναι σωστά φτιαγμένος ο κιμάς, σωστά. Πολύ βασικό για να μην κολλάει είναι τα πόσα λιπαρά έχουμε μέσα. Αυτός ήταν ένας μέτριος χυμάς χωρίς πολλά λιπαρά. Αλλά είναι σωστά δουλεμένος. Και μπορεί και γυρνάει εύκολα το μπιφτέκι μας. Είναι πολύ καλά δεμένος. Σε αυτό βοηθάνε βέβαια και οι πρωτεΐνες που έχουμε βάλει μέσα, Ακριβώς. που εκτός από υγιεινό το μπιφτέκι μας το κάνουν πιο σταθερό και πιο ζουμερό βέβαια, θα το δείτε στο τέλος αυτό. Και πόσο εύκολα γεννιόνται με μια απλή τσιμπίδα. Έτσι. Ανοξίδωτη τσιμπίδα από ανοξίδωτο ατσάλι 304, αρκετά στιβαρή, χοντρή, είναι η δικιά μας εισαγωγή και σας τη δείχνουμε επειδή μας αρέσει πάρα πολύ, διαφορετικά δεν θα τη βλέπατε. Είναι πολύ πρακτική. Πολύ πρακτική. Και θα φέρουμε και άλλα εξαρτήματα για να βοηθήσουμε τον ψήστη. Και εδώ πάλι μετακινούμε. Όσο πιο λεπτά είναι τα μπιφτέκια, πιο μικρά και πιο λεπτά, τόσο πιο δυνατή φωτιά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Όσο πιο χοντρά και πιο μεγάλα είναι, τόσο πιο σιγανή φωτιά θέλουμε για να προλάβουν να ψηθούν εσωτερικά. Μέτρια φωτιά. Με σιγανή Εμείς φωτιά, τώρα είμαστε μέτρια. είτε μπιφτέκια ψήνουμε, είτε κρέατα ψήνουμε, αρρωσταίνουν. Ναι, άμα είναι πολύ μέτρια, ναι, αρρωσταίνουν. Άμα είναι πολύ σιγανή. Μέτρια φωτιά. Όταν είναι χοντρό το μπιφτέκι μας. Βλέπετε πόσο εύκολα γυρίζουν. Συνεχίστε τα γυρίσματα. Το βάζουμε και από εδώ τώρα που έχει πιο δυνατή φωτιά. Τώρα δεν τη φοβάται τη φωτιά. Θα ψήσουμε αυτά και μετά θα βάλουμε τα υπόλοιπα. Βλέπετε πως έχει σταθεί το μπιφτέκι. Δεν μας έχει φουσκώσει στη μέση. Είναι τα υλικά τέτοια που χρησιμοποιούμε για να πάρουμε αυτά τα αποτελέσματα. Και βέβαια σε λίγο θα σας πούμε και πως είναι η γεύση του. Θα κάνουμε με 1-2 γυρίσματα ακόμα και θα το βγάλουμε. Να πάρει χρώμα θέλουμε τώρα. Έχουμε πετύχει εξαιρετικό χρώμα, γιατί κάνουμε αυτά τα συνεχόμενα γυρίσματα και δεν αφήνουμε τα μπιφτέκια μας να καούν. Και βέβαια είναι πολύ βασικό και η σύνθεση που έχουμε κάνει με τους κιμάδες. Πολύ σωστά. Αυτό το χρώμα θέλουμε Είναι το ιδανικό. να πετύχουμε και από τις δύο πλευρές. Τώρα είμαστε στη φάση που ελέγχουμε γιατί μας ενδιαφέρει το χρώμα. Βλέπετε με τη χρήση των πρωτεϊνών που έχουμε κάνει ότι βγαίνουν αρκετά ελαστικά τα μπιφτέκια μας. Έτσι και στην αίσθηση που θα έχουμε στο δάγκωμα θα είναι πολύ τραγανά. Θα πάμε στους 70 βαθμούς εδώ γιατί έχουμε και το κοτόπουλο μέσα. Βλέπετε.
Τώρα θα ψήσουμε και τα ψωμάκια μας, του μπέργκερ. Τα ψωμάκια θέλουν προσοχή, ενώ στην αρχή μπορεί να φαίνονται ότι δεν έχουν πάρει καθόλου, αλλά για πότε αρπάζουν, Ήρθε η ώρα λοιπόν. ωραίο το αποτέλεσμα, το ψήσιμο είναι όπως το θέλαμε. Είναι εμφανές όπως το θέλαμε. Και ζουμερά και τραγανά. Και επειδή βιάζει το φίλο μας ο Ανδρέας, θα δείξουμε πώς. Ποιον θα πω. Άλλος έχει το όνομα, άλλος έχει τη χάρη. Προτιμένο πάντα νηστικός. Είναι γεγονός. Λοιπόν, με 2 απλά υλικά 3 και με τη μουστάρδα της Ομοσπονδίας θα φτιάξουμε ένα εξαιρετικό σύνολο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Από αυτό θα βάλεις, γιατί Είναι βγήκε πιο πρώτο, όχι, βγήκε πρώτο και είναι κρύο. Εδώ και είναι. Εδώ και είναι. Τρώγει ζεστά, εγώ, δεν πειράζει. Ναι. Αυτό δώστε από αυτό το ζουστό. Λοιπόν, τη σώστη γιαούρτι που σας δείξαμε νωρίτερα. Είπαμε. Λίγα πράγματα και καλά. Το μπιφτεκάκι το πρώτο που είπε ο φίλος μου. Έτσι πράγμα. Λίγο μουστάρδα. Ωραία. Ένα μπιφτεκάκι ακόμα από αυτό παλιέ. Έχω λοιπόν. Για δείξε ποιο είναι αυτό. Αυτό. Αυτό, Μπράβο. Σαν μεγαλύτερο. Είναι πιο όμορφο. Λοιπόν, για λέγει τα μεγαλύτερα αυτό κάνει. Ραγού Αυτά που με διαλέγει εδώ λιτζάνας. σημαίνα. Ελαφρώς πικάντικο. Το ραγού και μας. πολύ νόστιμο. Και πάρα πολύ νόστιμο. Λοιπόν. Μας παιδεύεις να πούμε. Εδώ, άκου να δεις. Αυτό θα το δοκιμάσω εγώ με τον Ανδρέα από μισό. Εσύ θα δοκιμάσεις ένα από αυτά να δούμε τι πόσο ζουμερό είναι. Εδώ δεν φαίνεται Τι πόσο ζουμερό, πάντα ρηγμένος είμαι. Λοιπόν, μπας έπτωση. Όποιος το τσακώσει πρώτος είναι. Εγώ είμαι τη γνώμη να φτιάχνουμε από 3. Από 1. Από 3. Από 1. Όχι 2 δεν μοιραζόμαστε. Μόνο μετά. Έλα, του φίλου μου τον Ανδρέα. Πάρ' Πάλι μισό θα φάμε. έχουμε κι άλλα μετά. Δεν παίζω. Άντε, Αρχίζω και να ανησυχώ. άντε. Λοιπόν, δοκίμασε εσύ να δούμε πόσο ζουμερό είναι. Ευχαριστώ πολύ που χρέωσες. Στους φίλους μας πόσο ζουμερό είναι. Εγώ θα σου πω πόσο νόστιμο είναι. Άντε. Πάει στα σκέτα πάω. Λοιπόν, για του λόγου του αληθές. Κοιτάξτε, πόσο ζουμερό. Κοιτάξτε. Και γευστικό, Γιώργη. Πολύ γευστικό. Πιο ζουμερό δεν γίνεται. Τέλειο. Στάζει. Εγώ θα σας πω για τη γεύση. Στάζει νοστιμιά. Εγώ θα το φάω έτσι με μία απλή σαλτσούλα ραγού. Μου Μου σκοβολάει Από και από τα κρέατα. πω. Αυτά τα 3 κρέατα από μόνα τους δίνουν εξαιρετική νοστιμιά. Δες το αγκουράκι. Δάγκος να δεις το αγκουράκι. Τι διαφορά κάνει στο δάγκωμα. Αυτό το κράτς. Και στη γεύση. Κάπου εδώ θα σας αφήσουμε για να απολαύσουμε τα μπέργκερ μας. Με λίγα λόγια να μας αφήσει τη μόνη μας. Λοιπόν, έρχεται την υγειά μας. Φύγαμε. Για μας. Γεια μας. Καλά ψησίματα παιδιά. Καλά ψυχία Γεια σας, μου. καλά ψυχήματα. Γεια σας, παιδιά.